Η θυσία είναι απαραίτητη διαδικασία για να γίνουμε ένα μεγαλύτερο σκεύος. Ο Θεός μας έδωσε κάποιο χρόνο παθημάτων για να μας δώσει μεγάλες ευλογίες στο τέλος. Αν συνειδητοποιήσουμε ότι η θυσία είναι η διαδικασία του εξευγενισμού για να γίνουμε ένα μεγαλύτερο σκεύος και την υπομείνουμε πρόθυμα, ο Θεός θα γεμίσει το διευρυμένο σκεύος μας με περισσότερους καρπούς και ευλογίες του Αγίου Πνεύματος.